Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube, όπου σήμερα θα σας κάνουμε μαγικά κόλπα με χαρτιά. Σήμερα θα χρησιμοποιώ την τράπουλα της ΑΕΚ, όπως βλέπετε. Είναι μια καινούργια τράπουλα και πάμε να δούμε αυτά τα ωραία μαγικά. Λοιπόν, έχουμε εδώ μια τραπουλίτσα. Ωραία. Έχουμε εδώ μια τράπουλα. Άμα θέλετε θα πω και την εξήγηση. Οπότε το σταματάω λίγο για να έχετε χρόνο να πάρετε μια τράπουλα και να δείτε το βίντεο και να το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, τώρα ωραία, πιστεύω ότι τώρα το κάνετε pause και να πήρατε μια τράπουλα και ας αρχίσουμε το μαγικό μας. Λοιπόν, έχω εδώ μια τράπουλα. Ωραία. Θα μου πείτε εσείς κάπου σε ένα σημείο stop, αν ήσασταν εδώ, αλλά αυτό δεν γίνεται, οπότε θα πω εγώ κάπου stop, ας πούμε stop εδώ. Ωραία. Δεν κοιτάω τώρα. Δείτε το φίλο σας. Δείτε το φίλο σας. Δείτε το καλά να το θυμόσαστε. Ωραία, να γυρίσω. Ωραία. Γύρισα. Είδατε το φίλο σας. Ξαναγυρνάω, δείτε το. Ωραία, το γυρνάω και κόβω κάπου τυχαία και το βάζετε πάνω. Ωραία. Και κόβω, ανακατεύω, ωραία. Και τώρα το φύλλο σας έχει χαθεί κάπου μέσα στην τράπουλα. Ωραία. Δηλαδή μπορεί να είναι πάνω, μπορεί να είναι κάπου στη μέση και μπορεί να είναι, μισό να φτιαχτεί το φύλλο, και μπορεί να είναι και κάπου στο τέλος, κάπου κάτω. Ωραία. Ωραία. Κόψω ένα μικρό κομμάτι και το πάνω φύλλο θα μας πει τι χρώμα ήταν. Μας λέει ότι ήταν κόκκινο. Είναι αυτό το φύλλο σας? Δεν ξέρω αν είναι το φύλλο σας. Άμα είναι το φύλλο σας, μόνο εσείς το ξέρετε. Εγώ δεν ξέρω γιατί δεν είδα ποιο φύλλο ήταν. Ωραία. Το βάζω πάνω. Ωραία. Αφήνω το φύλλο κάτω που μάλλον είναι το φύλλο σας, μάλλον δεν είναι. Και το επόμενο φύλλο θα μας πει σε ποια θέση βρίσκεται. Μας λέει ότι βρίσκεται στην 4η θέση. Άρα μετράμε 4 θέσεις. 1, 2, 3. Το 4ο φύλλο μάλλον είναι το φύλλο σας. Ωραία. Αυτό ήταν το φύλλο που είδαμε εδώ πέρα. Άρα ήταν το φύλλο σας αυτό. Μα δεν θυμάστε ότι το βάλε εδώ πέρα το φύλλο? Τώρα θα σου πούν οι άλλοι, αφού νόμιζα ότι έβαλες εδώ πέρα το φύλλο μου. Θα τους πεις, όχι, εδώ δεν είναι το φύλλο σου, αλλά είναι άσος. Και όχι μόνο εδώ είναι άσος, αλλά και εδώ, και εδώ, και εδώ. Πάμε τώρα να δούμε την εξήγηση. Λοιπόν. Αρχικά έχετε βγάλει από την τράπουλα τους 4 άσους και έχετε βάλει άσο, τεσάρι και τους 3 άσους. Δηλαδή έχετε 5 φύλλα. Δηλαδή άσος, τεσάρι, άσος. Ωραία. Μισό να βάλουμε αυτό το φύλλο μέσα. Ωραία. Και αυτό το κομμάτι το έχετε βάλει στο κάτω μέρος της τράπουλας. Κάτω. Ωραία. Λέτε σε κάποιον να πει stop, ας πούμε το σταματάει εδώ.
βλέπει το φύλλο που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ο βαλές καρό. Ωραία, κόβετε ένα μικρό κομμάτι, δεν έχει σχέση που το κόβετε, βάζετε εκεί το βαλέ, παίρνετε το φύλλο κάτω από μαζί με το κομμάτι, κόβετε έτσι που δεν αλλάζει τίποτα και λέτε ότι ανακατεύετε, αλλά δεν ανακατεύετε, παίρνετε το κάτω φύλλο που είναι το δικό του και το πηγαίνετε πάνω. Ωραία. Και τώρα αυτό που έχετε καταφέρει είναι το φύλλο του να είναι πάνω και κάτω η 4 άση με το 4. Ωραία. Και τώρα κόβετε λέτε ότι είναι πάνω, λέτε ότι είναι κάπου στη μέση και όταν λέτε είναι κάπου στο τέλος κάτω, μετράτε από το τέλος 5 φύλλα, 1, 2, 3, 4, 5 και κρατάτε όσο ισιώνετε ένα stand εδώ πέρα, το οποίο από μπροστά δεν φαίνεται, αλλά το κρατάτε εδώ. Ωραία. Στους 4 άσους με το 4. Κόβετε το πάνω κομμάτι και το πρώτο φύλλο είναι το φύλλο του. Σηκώνετε το πρώτο φύλλο, λέτε ότι θα μας δείξει τι χρώμα ήταν. Το σηκώνουμε το φύλλο του. Και τώρα, όσο βάζουμε πάνω το φύλλο του, γρήγορα κάνουμε αυτή την κίνηση. Χωρίς να μας δει ο άλλος και πετάμε τους 4 άσους με το 4 πάνω. Μετά αφήνουμε κάτω τον άσο και από κάτω είναι ένα 4. Το οποίο είναι 3 άσοι και τέταρτη θέση το φύλλο του φυσικά. Αφού είναι 3 άσοι. Αφήνετε κάτω τον άσο και πιστεύετε ότι είναι το φύλλο του. Και μετά λέει 4, 1, 2, 3 που είναι η άση και 4 το φύλλο του. Σου λέει, ξέρεις κάτι, εγώ νόμιζα πως ο βαλές καρό ήταν εδώ πέρα. Θα του πεις όχι μόνο εδώ, όχι εδώ ήταν άσος και όχι μόνο εδώ, αλλά και εδώ και εδώ και εδώ. Πιστεύω ότι είναι ένα πολύ έξυπνο και ωραίο κόλπο, ενδιαφέρον, για να το κάνετε στους φίλους σας. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe και σε μένα αλλά και στους φίλους μου. Γεια σας.